Για μένα η Νικαριά είναι, θα έλεγα Λεωνίδα, ένα πάντρεμα της ουτοπίας με την καθημερινότητα, με την πραγματικότητα. Διότι η Ικαρία είναι θεοτόκος νήσος, έχει γεννήσει Θεό και ως εκ τούτου έχει διαφοροποιεί τον άνθρωπο, ο οποίος κάτι πρέπει να πληρώνει που την καταπατάει. Εδώ βλέπουμε που λέμε πολλές φορές ότι τα χώματα της Ικαρίας είναι άγια και τη βράχη ακόμα βγάλουν φαΐ και δέντρα και όλα πάνω. Βλέπουμε εδώ ένα μικρό πλατελάκι έχει φυτρώσει ακριβώς πάνω στο βράχο. Και δεν βλέπουμε ούτε χώμα ούτε τίποτα. Αυτός είναι μια σχισμή, πολύ σχισμή ο βράχος και κράτησε το σπόρο του πλατάνη. Ελπίζω να ξαναπεράσουν και να κάτσουν και αυτούς στη σκιά του από κάτω. Ταξιδεύοντας στο Αιγαίο και προτού αφήσουμε τα Κυκλαδονήσια, διακρίνουμε να αναδύεται μέσα από την ομίχλη του αιώνια ταραγμένου Πάπα η Νικαριά. Και η Μάκρης των αρχαίων, η Δολύχη των Βυζαντινών. Η Ιχθυόεσα για την αυθονία και την ποικιλία των ψαριών της. Η Ιλόεσα, χάρη στην εξαιρετική βλάστηση που είχαν τα βουνά και οι ρεματιές της. Ανεμόεσα, εξαιτίας των σφοδρών ανέμων που κατεβαίνουν από τις ψηλές τις κορυφές. Η Ικαρία προβάλλει μέσα από τη θάλασσα σαν δελφίνι να αρμενίζει στο δικό της πέλαγος, το Ικάριο. Ένα πέλαγος τιμωμένο, ανήσυχο, ανυπότακτο και τρικυμιώδες τις περισσότερες φορές από τους αέριδες που ξεχύνονται στη θάλασσα και την κάνουν αφροκοπά και να καπνίζει. Να πως τραγουδούν τη δική τους θάλασσα οι Ικαριώτες. Θάλασσα, πικροθάλασσα και πικροκυματούσα. Τα ψάρια σου πολύ γλυκά, μα εσύ σε φαρμακούσα. Αυτό το πέλαγος έφερε στο νησί τον Ιούλιο του 2006 για 10 μέρες ταξιδιώτες, σύγχρονους επισκέπτες, μέλη του ομίλου φίλοι του βουνού και της θάλασσας για να γνωρίσουν τον τόπο και τους ανθρώπους. Ο Άγιος Κήρυκος, ή Άγιος, είναι η πρωτεύουσα της Ικαρίας και το κεντρικό λιμάνι του νησιού. Ξεχωρίζει για τα παραδοσιακά και νεοκλασικά σπίτια, καθώς και τα καπετανόσπιτα που απηχούν την ναυτική παράδοση των κατοίκων. Χαρακτηριστικό του Αγίου Κηρύκου είναι τα παραδοσιακά καφενεία που βρίσκονται στη σειρά μπροστά από το λιμάνι.
όλα τα δέντρα ευδοκιμούν στο νησί. Ιδιαίτερα στη νότια πλευρά καλλιεργούνται η ελιά και η βερικολία, τα καριώτικα καϊσά. Απέναντι από τον ελαιώνα της Νικαριάς, τη Βαόνη, μέσα στη θάλασσα υπάρχει βράχος που οι ντόπιοι το λένε Νίκαρη. Εδώ, σύμφωνα με την παράδοση, αναπαύεται ο Ίκαρος, ο γιος του πολυπράγμωνα Δέδαλου. Το σημείο πτώσεως δεν έχει ξενάγηση, κανένας δεν έχει να σας δείξει κάτι, κανένας δεν έχει να σας περιγράψει κάτι. Είναι το άτομο, το πρόσωπο με τη θεογονία, με την πυρόσφαιρα των μύθων. Την πτώση του Ικάρους μίλεψε σε άγαλμα που βρίσκεται στην είσοδο του λιμανιού ο γλύπτης Ίκαρης. Ο Ίκαρος λογίζεται ως το αιώνιο σύμβολο της ελευθερίας και της προσπάθειας που κάνει ο άνθρωπος να ξεπεράσει τον εαυτό του. Το πνεύμα του Ίκαρου είναι πηγή έμπνευσης μέχρι σήμερα πολλών καλλιτεχνών.